την εθνική ομάδα, να πάνε όλα καλά και αν τα αξίζουν, γιατί να μην το παιδί μου. Μα και να μην τα αξίζουμε, να τα αξιάζει, είμαστε για μια φορά τυχεροί. Σωστό. Πάντως δεν έχουμε τις καλύτερες των αναμνήσεων, πραγματικά, Λεχτάρια, το ξέρεις και εσύ πολύ από την δημοσιογραφική σου την πορεία. Στο Ραματκάν κυρίως δεχτήκαμε 3-0-3-1, δεν κάνω λάθος, δύο φορές που ήμουν εκεί, και άλλες κάποιες ήττες. Ελπίζουμε αυτή τη φορά να σπάσει παράδοση, μια παράδοση που έσπασε επί Ανδρέα Μιχαλίδη και Σταύρου Παπαδόπουλου όταν είχαμε δεκαετίες να κερδίσουμε τους Ισραηλινούς στο σπίτι μας. Τα καταφέραμε τότε δύο φορές. Εντάξει. Μακάρι, αλλά η πραγματικότητα είναι ότι είναι μια πολύ καλή ομάδα. Την παρακολούθησα στο παιχνίδι στο Γασιμπή και έφυγε αρκετή ποιότητα και σε μονάδες αλλά και σε ομαδικό επίπεδο. Μάλιστα. Τώρα, στα το ΑΠΟΕΛ. Γενικώς, στην μετά Μαντούκα εποχή, καταρχάς το πρώτο ερώτημα, θα αναπληρωθεί αυτή η θέση, δεν το σκέφτεστε, θα πάτε σε άλλο μοντέλο, πώς τα βλέπετε τα πράγματα? Αυτή τη στιγμή η θέση του τεχνικού διευθυντή, σε ό,τι αφορά σε οποιαδήποτε εξέλιξη, να πω ότι παγωποιείται. Τουλάχιστον σε ό,τι αφορά μέχρι και το τέλος της περίοδου. Από εκεί πέρα θα γίνει μια επαναξιολόγηση της κατάστασης και αναλόγως θα πράξει η διοίκηση. Από εκεί και πέρα, σε ό,τι αφορά στο ότι ανακοινώθηκε η κοινή συνενέση λύσης συνεργασίας του ΑΠΟΕΛ με τον Γουστάβο Μαντούκα, θέλω να πω ότι ήταν μια απόφαση που πάρθηκε από κοινού σε μια χρονική στιγμή που και οι δύο πλευρές έκριναν ότι ήταν οι ορθότεροι. Ο Γουστάβο Μαντούκα είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο για τον ΑΠΟΕΛ, ειδικά ως προσφαιριστής, ένας από τους σημαντικότερους που πέρασαν από την ιστορία της ομάδας και επιφυλασσόμαστε σε ό,τι αφορά στο να του αποδοθούν και οι πρέπουσες τιμές, κάτι που δεν έγινε ως προσφαιριστής, γιατί θυμάστε και εσείς, Τέλειο, ότι οι εξελίξεις έτρεξαν άμεσα μόλις τον Γκουστάβο Μαντούκα αποφάσισε να σταματήσει το ποδόσφαιρο. Βεβαίως θέλω να πω ότι δεν χαιρέτησε κανένα, γιατί παραμένει στην Κύπρο, παραμένει στο πλευρό της ομάδας. Όμως θα πρέπει να κοιτάξουμε και εμείς την επόμενη μέρα και να εστιάσουμε σε αυτά που πρέπει να γίνουν σε ένα γενικότερο πλαίσιο αναδιάρθρωσης για να προχωρήσουμε και να υλοποιήσουμε τους στόχους της ομάδας. Μάλιστα. Οι στόχοι γνωστοί σε ό,τι αφορά στα κυπριακά δεδομένα. Στην Ευρώπη το είπες πολλές φορές ότι στόχος είναι να γίνει ντέρπι και γιατί όχι πρόκριση στους 32 του Europa. Σε ό,τι αφορά στα της διακοπής, ήταν διακοπή πρώτη που ανέλαβε ο Τιμούρα, δεν κάνω λάθος. Τώρα βεβαίως είδε αρκετά πράγματα και στην Ευρώπη και στην Κύπρο. Δεν θα δουλέψει όπως όλοι οι συναδελφοί του που έχουν εκπροσώπους στην Εθνική με όλους τους παίκτες, όμως είναι ευκαιρία να βγάλει κάποια πράγματα, να στείλει κάποια μηνύματα γενικότερα. Εντάξει, σαφώς και στην πρώτη διακοπή αντιλαμβάνομαι ότι ήταν εντελώς διαφορετικά τα πράγματα. Θα έπρεπε να γίνει εκεί μια εκτίμηση του ρόστερ της ομάδας από τον προπονητή. Ήταν ελάχιστος ο χρόνος, έπρεπε να προσαρμόσει άμεσα τα πλάνα του εν ώψη των αγωνιστικών υποχρεώσεων. Αυτή τη στιγμή έχει ένα σημαντικό αγωνιστικό δείγμα σε ό,τι αφορά στο ρόστερ της ομάδας και σαφώς μπορεί να εστιάσει σε κάποια άλλα πράγματα. Βεβαίως, το είπαμε και προχθές μαζί Στέλιο, θα το επαναλάβω και τώρα, ότι στον Αρχάγγελο υπολοιπόμαστε λόγω των διεθνών υποχρεώσεων 11 συνολικά ποδοσφαιριστές. Για να καταλάβεις, χθες στην προπόνηση ήταν σχεδόν όλη η ομάδα U21 στον Αρχάγγελο, έτσι ώστε να βοηθήσει να διεκπαιρεωθεί η προπόνηση. Το ίδιο ίσχυσε και σήμερα, βγάζαμε πρωινή προπόνηση. Όμως από εκεί και πέρα, ναι, ήθελε να δει κάποια πράγματα, να αναπτύξει κάποιες τακτικές ιδέες τουλάχιστον ως προσφαιριστές που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο προπονητικό κέντρο και θα αναμένουμε μέχρι την Τετάρτη έτσι ώστε να επιστρέψουν καλά και υγιείς όλοι οι προσφαιριστές για να ξεκινήσει ομαδικά πλέον η προετοιμασία εν ώψη της ΑΕΦ. Μάλιστα, δεν υπάρχει κανένα από το ιατρικό δελτίο? Ναι, σήμερα είχαμε πρωινή προπόνηση και ο Αστίχ μαζί με τον Βινίσιους πήγαν σε κανονικό πρόγραμμα, ήθελε πλέον στην διάθεση του Τιμούρ και Σπάγια. Ο Μωράης ακολουθεί ένα πρόγραμμα αποφόρτισης ουσιαστικά. Έκανε ατομικό σήμερα μαζί με τον Αλεξάνδρου και τον Σόκο. Ο Σέρτσιο έκανε πρόγραμμα φυσιοθεραπείας
και αυτός με τη λογική της αποφόρτησης λόγω και της κόπωσης που υπάρχει στον ποδοσφαιριστή, μαζί με τον Σωτηρίου, που αυτός βεβαίως ακολουθεί πρόγραμμα φυσιοθεραπείας και αποθεραπείας, και ο Μπάρτο, που όπως ανακοινώσαμε από χθες, έχει πάρει το πράσινο φως στο να ξεκινήσει το τελικό στάδιο ενίσχυσης εκεί γύμνασης. Αυτό είναι το πρόγραμμα που ακολουθεί τώρα, έτσι ώστε σε 4 εβδομάδες, καλώς εχόντων όλων των πραγμάτων, να ξεκινήσει πλέον στον κανονικό ρυθμό προπόνησης. Να σε καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Καλό υπόλοιπο της ημέρας, Νεκτάρη.